Σήμερα από το νομό της Αχαΐας και την πρωτεύουσα την Πάτρα θα πάρουμε μερικές απόψεις από τους ανθρώπους της πρώτης γραμμής. Ανθρώπους, πράκτορες και μεσίτες για το πώς είναι σήμερα τα πράγματα στην ασφαλιστική αγορά. Πώς αντιμετωπίζουν οι εταιρείες και τι προβλήματα βλέπουν. Όταν μια εταιρεία δεν υπάρχει στην επαρχία, δεν έχει έδρα στην επαρχία και κλείσανε πολλές εταιρείες στα υποκαταστήματά τους εδώ στην Πάτρα, φανταστείτε ότι η επαφή που έχουμε είναι πολύ δύσκολη. Παίρνουμε κάποια τηλέφωνα, δεν τα σηκώνουμε. Και αν τα σηκώσουν, ίσως έχουν πολλή δουλειά, στέλνουμε το αίτημα, μας απαντάνε μετά από 5 μέρες. Είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο. Όσες εταιρείες έχουν υποκατάστημα, μας διευκολύνουν πάρα πολύ τη ζωή. Και εμάς και των πελατών. Είμαστε μικρές εταιρείες. Δηλαδή εκδίδουμε εμείς συμβόλαια, εκδίδουμε πρόσθετες πράξεις, εκδίδουμε τις πράσινες κάρτες. Και όχι μόνο στο αυτοκίνητο, μιλάω και για τους άλλους κλάδους. Φωτιά, σκάφη. Άρα οι εταιρείες έχουν βγάλει ένα έξοδο από πάνω τους και το έχουν φορτώσει σε εμάς. Υπάρχει και η πώληση από τις εταιρείες μέσω ίντερνετ. Ναι. Αυτό πώς το βλέπετε εσείς? Μιλάτε για τις ασφαλίσεις μέσω ίντερνετ. Π.χ. Anytime. Δεν ξέρω. Θεωρώ ότι η ασφάλιση στην Ελλάδα στηρίζεται στις διαπροσωπικές σχέσεις. Είναι μια μόδα τώρα που έγινε αυτό με τις ασφάλισεις μέσω ίντερνετ. Μπορεί να ακολουθήσουν και άλλες εταιρείες. Νομίζω είναι κάτι εφήμερο. Μια αρπαχτή που γίνεται από τις εταιρείες, να μειώσουν τα έξοδά τους, να έχουν ένα πελατολόγιο, αλλά θα τους γυρίσει μπούμερακ, πιστεύω εγώ, αργότερα, γιατί το service είναι δύσκολο. Η ασφάλιση είναι μια υπηρεσία. Δεν είμαστε μαγαζί με υποδήματα. Δεν πουλάμε κατσαρόλες. Να τη δει ο πελάτης και να πει «ΟΚ, μου κάνει, την παίρνω». Δεν είναι απλό, έστω και η ασφάλιση αυτοκινήτου. Δεν είναι απλό. Πρέπει να του εξηγήσεις του πελάτη ότι αν βάλουμε αυτές τις καλύψεις θα έχεις αυτό το όφελος. Όμως έχει και αυτά τα μείον. Έχει κάθε εταιρεία. Αυτά η εταιρεία μέσω online δεν τα εξηγεί στον πελάτη. Του λέει μέσω της χαμηλής τιμής κοιτάει να ψαρέψει πελάτες χωρίς να δίνει το δικαίωμα στον πελάτη να ξέρει ότι αυτό που αγοράζει τι είναι. Τι συμβαίνει όμως με την αντιμετώπιση των εταιριών προς αυτούς τους ανθρώπους? Εμάς μας έχουν παραπεταμένους στην επαρχία. Δηλαδή, ευτυχώς κάποιοι ξεκινήσαμε από το agency και εκεί μάθαμε, γιατί είναι σχολείο, ομολογουμένος. Τα πρακτορεία, φανταστείτε ότι οι εταιρείες ούτε καν ασχολούνται. Κοιτάνε το εύκολο κέρδος, δηλαδή φέρε μας παραγωγή. Μέχρι εκεί. Δεν είναι σεμινάριο. Τι είναι αυτό που σας κάνει να μένετε σε αυτό το επάγγελμα και να συνεχίζετε? Όταν είσαι πολιτής, τα αγαπάς το επάγγελμά σου. Ο πολιτής δεν είναι εύκολο να μείνει και να είναι καταξιωμένος αν δεν το έχει μέσα του. Έχω μια απορία, την έχω χρόνια αυτή την απορία. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό, το δικό μας συμβολέου που αναγράφεται σε όλα τα ασφαλιστήρια συμβόλαια όλων των κλάδων. Πού ωφελεί, γιατί πρέπει να το πληρώνει ο πελάτης? Εδώ στην πόλη της Πάτρας η σχέση του ασφαλιστή με τον πελάτη είναι ιδιαίτερη και πολύ προσωπική, θα λέγαμε. Αυτό συμβαίνει ίσως στις περισσότερες κλειστές κοινωνίες. Ασφάλειες εγώ δεν πιστεύω ότι θα χαθούν. Τι εννοώ θα χαθούν? Στην κρίση πάντα
παλιά χρόνια υπήρχε μια άνθηση των ασφαλιών. Αρκεί να υπάρχει μια οργάνωση, όπως είπαμε, και από την πολιτεία. Θεωρώ ότι οι ασφάλειες ζωής, τα συνταξιοδοτικά και η κάλυψη υγείας θα έχουν μια άνθηση τα επόμενα χρόνια.